γυμνάσιο Κοξαρές. Πού βρισκόμαστε? Στο γυμνάσιο Κοξαρές. Βρισκόμαστε στο γυμνάσιο Κοξαρές. Πολύ χαρά και έχει ενθουσιασμός για τη μάθηση. Στο σχολείο. Το γυμνάσιο Κοξαρές βρίσκεται στο ομώνυμο ιστορικό χωριό της Κοξαρές, του Δήμου Αγίου Βασιλείου, του νομού Ρεθύμνου. Πραγματικά είναι ένα όμορφο χωριό με πολύ πράσινο κάτω από το όρος Κουρούπα. Το σχολείο ιδρύθηκε το έτος 1980 και στεγάστηκε στο Δημοτικό Σχολείο. Ένα λιθόκτιστο κτίριο του 1957 με 2 αίθουσες και ένα μικρό γραφείο που ήταν εγκατελειμμένο από το αρχείο του Δημοτικού. Γι' αυτό στην αρχή το γραφείο των καθηγητών ήταν κάτω από τη σκιά ενός δέντρου. Με την πάροδο του χρόνου, το σχολείο επεκτάθηκε και απέκτησε και νέες αίθουσες. Είχε κάποτε 100 μαθητές. Επειδή οι καιροί αλλάζουν, το σχολείο εξυγχρονίστηκε. Έγινε ένα σύγχρονο σχολείο με σύγχρονο εξοπλισμό, εργαστήριο φυσικής, χημείας, γεωγραφίας και βιομαγείας. Καθώς και έξω πληροφορικής. Αίθουσες που στην αρχή είχαν προτζέκτορα, αλλά τώρα τελευταία μας έβαλαν διαδραστικούς πίνακες. Απέκτησε ένα γήπεδο 5x5. Εδώ ερχόμαστε και παίζουμε μπάλα. Αλβιόν, κάνε ένα καλό σου, Μπράβο, Αλμπιόν. Μην ξεχνάμε και το χώρο για τη διασκέδασή μας, το Playroom. Και απέκτησε και νέες αίθουσες που τους τοίχους επιμελήθηκαν μαθητές. Αυτό είναι το γυμνάσιο Κοξαρές Και αυτή είναι η ιστορία του. Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός. Σήμερα είναι Δευτέρα. Τι ώρα θα το λεωφορείο? Αλέσια, ένας είναι ο άνθρωπος που ξέρει τα πάντα στο σχολείο. Ο διευθυντής.
Ετοιμάστε. Κάτσε, Στέφανε. Ξέρω ότι έχεις κάποιες ερωτήσεις για μένα. Θα χαρώ να τις ακούσω. Κύριε Φραγκεδάκη, ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Υπηρετείτε στο Γυμνάσιο Κοξαρές εδώ και 3 χρόνια. Πολύ σωστά. Αρχικά, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιο είναι το βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει το σχολείο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει το σχολείο μας είναι ότι δεν έχουμε από την αρχή της χρονιάς τους απαραίτητους εκπαιδευτικούς για να έχουμε πλήρες ωράριο. Δηλαδή έχουμε κάποια κενά που αυτά μένουν για αρκετό χρόνο. Πράγματι, αυτό ακούγεται πάρα πολύ σοβαρό. Πώς επηρεάζει η ζωή σας τη θέση του διευθυντή? Γενικά επηρεάζεται πάρα πολύ η ζωή μου, γιατί κάθομαι αρκετές ώρες εδώ στο σχολείο, με αποτέλεσμα να μην έχω τόσο πολύ προσωπική ζωή όσο καιρό είμαι διευθυντής. Επίσης κάποιες φορές που είναι εκτός ωραρίου πρέπει να ασχοληθώ με το σχολείο, να τηλεφωνήσω. Γυμνάσιο Κοξαρές, παρακαλώ, να δεχτώ τηλεφωνήματα, να πάρω κάποιες αποφάσεις που γίνονται εκτός του ωραρίου αυτά τα πράγματα, και όσο να είναι δίνω μεγάλο μέρος από την προσωπική μου ζωή στη λειτουργία του σχολείου. Και για πείτε μου, τι θα θέλετε να θυμούνται οι μαθητές από το σχολείο? Αυτό που θα ήθελα να θυμούνται οι μαθητές μου από το σχολείο είναι οι διάφορες δράσεις που κάνουν, οι δραστηριότητες, οι διάφορα παιχνίδια κυνηγιού που κάνουμε εδώ, σε διάφορες εκδηλώσεις, και επίσης και οι εκδρομές που είχαμε πραγματοποιήσει όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παραχωρήσατε αυτή τη συνέντευξη. Να είστε καλά, εύχομαι να έχετε πάντοτε επιτυχία στη ζωή σας και ό,τι καλύτερο. Αλλά δεν θα με ετοιμάσει κάτι. Κυρία Άρτεμη, μπορείτε να μου αφιερώσετε λίγα λεπτά? Πείτε μου, κύριε Τυράκη, πώς μπορώ να φανώ χρήσιμη? Κυρία Βασιλιάδη, διδάσκεται για πρώτη φορά φέτος σε τμήμα Z. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποια είναι η πρόοδος που έχουν σημειώσει οι μαθητές σας? Η πρόοδος που έχουν σημειώσει οι μαθητές μου είναι σημαντική και μπορεί να εντοπιστεί σε πολλά επίπεδα. Αρχικά οι μαθητές του τμήματος υποδοχής έρχονται φοβισμένοι, δεν γνωρίζουν να μιλούν ελληνικά και όλο αυτό εξελίσσεται στη διάρκεια της χρονιάς. Εκτός ότι αποκτούν ευχέρεια στο να μιλήσουν ελληνικά, νιώθουν και μια ικανοποίηση, μια ενδυνάμωση. Όλο αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να τολμήσουν να ονειρευτούν. Καταλαβαίνω. Τι σας συγκινεί περισσότερο από τη δουλειά σας στη ζώνη εκπαιδευτικής προτεραιότητας? Αυτό που με συγκινεί ιδιαίτερα είναι η δύναμη που έχουν αυτά τα παιδιά, που έχουν περάσει αρκετές δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά όμως δεν το βάζουν κάτω, συνεχίζουν να προσπαθούν και να βελτιώνονται καθημερινά. Ιδιαίτερα συγκινητική στιγμή είναι 2 παιδιά που έχω στο μυαλό μου, που στην αρχή της χρονιάς ήταν αρκετά σιωπηλά, σταδιακά άρχισαν να χαμογελούν και να ανοίγουν τα φτερά τους. Πολύ ωραίο αυτό που είπατε. Ποιο μήνυμα θα θέλατε να στείλετε στους μαθητές σας για τη σημασία της κατανόησης και της αποδοχής των διαφορετικών πολιτισμών? Θα ήθελα να πω ότι η διαφορετικότητα δεν πρέπει να μας φοβίζει, αλλά θα πρέπει να μας πλουτίζει. Κάθε άνθρωπος κουβαλάει τη δική του ιστορία, τη γλώσσα του, τον πολιτισμό του, και όλο αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία. Θα πρέπει να στεκόμαστε με σεβασμό απέναντι στους άλλους,
να κατανοούμε ότι όλοι είμαστε ίσοι και να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Τώρα με τραβάνε και που κάνουν. Τώρα θα γίνουν φίλοι. Τώρα. Ωραία, δώσε τον. Ξυλά. Θέλω, εγώ θέλω να πω. Κι εγώ. Το πείτε εσείς. Δεν πείτε εσείς. Εσείς δεν αγχώνεσαι ποτέ στο σχολείο? Μπα. Όταν γράφουμε κανένα τεστ ή όταν με ρωτάει ο κύριος καμία ερώτηση. Και όταν λίγο ξεχνάω τα βιβλία μου. Δηλαδή κάθε μέρα. Τι θα έλεγες για μια χαλαρωτική επίσκεψη στην αίθουσα των ψυχολόγων? Γιατί όχι. Συζητήσουμε τα παιδιά. Τέλεια. Θα συναντηθούμε τη τρίτη ώρα. Ναι, μετά στο πάει, ελπίζω να έχουν και... Καλημέρα. Ήρθα για τη συνέντευξή μας. Ναι, βέβαια. Κυρία Μερολαδάκη, μπορείτε να ξεκινήσετε. Γνωρίζουμε ότι κάθε μέρα πηγαίνετε σε διαφορετικό σχολείο. Πώς διαφοροποιούνται οι ανησυχίες των εφήβων μαθητών που ζουν και μεγαλώνουν σε ένα χωριό σε σχέση με τις ανησυχίες των μαθητών της πόλης? Η αλήθεια είναι ότι οι ανάγκες των εφήβων μαθητών που μεγαλώνουν στην επαρχία σε σχέση με τους έφηβους μαθητές που μεγαλώνουν στην πόλη δεν διαφέρουν και τόσο πολύ. Αυτό που ανησυχεί ουσιαστικά τους μαθητές, όπου και αν μεγαλώνουν και όπου και αν βρίσκονται, είναι οι ανησυχίες που έχουν για τις φιλικές τους σχέσεις, γενικότερα τις διαπροσωπικές σχέσεις, η ανάγκη για αποδοχή από τους συνομιλίκους, η σχολική επίδοση, το άγχος που μπορεί να υπάρχει, ζητήματα στο οικογενειακό περιβάλλον, οπότε αυτά είναι ζητήματα έτσι που απασχολούν τους μαθητές όπου και αν βρίσκονται. Και νομίζω πλέον και λόγω της επιρροής και των social media ότι έχουν και τις ίδιες επιρροές και τα ίδια ερεθίσματα όλοι οι μαθητές, ανεξάρτητα από το αν ζουν σε χωριό ή σε πόλη. Επομένως με αυτόν τον τρόπο και οι ανάγκες και οι ευκαιρίες που τους δίνονται είναι οι ίδιες. Το μόνο που θα μπορούσα να σκεφτώ ως δυσκολία είναι η πρόσβαση σε κάποιες δραστηριότητες εξωσχολικές λόγω της απόστασης από τα χωριά στην πόλη, το ότι στα χωριά δεν υπάρχουν τόσο δραστηριότητες πολύ συγκεκριμένες όπως ας πούμε μουσική, ζωγραφική, που πολλά παιδιά έχουν ανάγκη να δραστηριοποιηθούν σε κάτι τέτοιο. Επομένως μόνο αυτό εγώ. Και κατ' επέκταση και ο κοινωνικός τους κύκλος που είναι πιο περιορισμένος. Γιατί ένα παιδί στην πόλη μπορεί να έχει έτσι περισσότερες ευκαιρίες να συμμετέχει σε κάποιες δραστηριότητες, άρα μπορεί να έχει και ένα μεγαλύτερο κοινωνικό κύκλο. Ναι. Ζητάνε συχνά βοήθεια από εσάς οι μαθητές? Η συστηματική παρουσία του ψυχολόγου και του κοινωνικού λειτουργού στα σχολεία έχει βοηθήσει στην εξοικείωση των παιδιών με το ρόλο μας. Επομένως, ναι, αυτό που μας χαροποιεί πάρα πολύ είναι ότι καθημερινά πάρα πολλά παιδιά έρχονται σε εμάς για υποστήριξη. Και στην ουσία αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε είναι ένας ασφαλής χώρος που τα παιδιά θα μπορούν να έρχονται να μας μιλάνε χωρίς να νιώθουν ότι θα κριθούν ή ότι θα τα σχολιάσουμε αρνητικά και ότι μπορούμε να συζητήσουμε μαζί τους το οτιδήποτε τα απασχολεί. Πολύ ενδιαφέρον. Τι προκλήσεις αντιμετωπίζετε στη δουλειά σας? Στα χρόνια τα δικά μας, ο ψυχολόγος αποτελούσε ακόμη ένα ταμπού. Κάτι το οποίο σήμερα έχει αρχίσει και εξαλείφεται. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ακόμη κάποια στερεότυπα τα οποία είναι βαθιά ριζωμένα. Αυτό που παρατηρούμε για παράδειγμα σε σύγκριση με τα αγόρια και τα κορίτσια είναι ότι τα κορίτσια θα έρθουν πολύ πιο εύκολα να μιλήσουν σε εμάς, γιατί συνήθως τα κορίτσια παρατηρούμε ότι μπορεί να αναγνωρίζουν ή να μπορούν να εκφράσουν πιο εύκολα τα συναισθήματά τους, ενώ για τα αγόρια, ιδίως στην επαρχία, αποτελεί ακόμη ένα ταμπού αυτό, η αναγνώριση και η έκφραση των συναισθημάτων τους, δηλαδή είναι αυτό που τους δυσκολεύει και κατ' επέκταση δυσκολεύει και εμάς. Επιπλέον είναι δύσκολο το γεγονός ότι πηγαίνουμε, όπως είπες και πριν, κάθε μέρα και σε διαφορετικό σχολείο και αυτό είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν μας δίνει τη δυνατότητα να υπάρχει μια συστηματική υποστήριξη και μια συνέχεια στο έργο που κάνουμε. Επομένως αυτό αποτελεί μια πρόκληση. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Ήταν χαρά μας. Τι κάνετε μαζί? Σε ποιο δεν είναι? Θα πάω στο πλέον.
Τι λες πάλι, μωρέ? Για δες εδώ. Πάμε Γερμανία. Περίπου. Wow! Jenny, Entschuldigung, wie alt bist du? Wie alt bist du? 13, ich 12. Καλώς το. Γεια σας, είμαστε στο σχολείο μας και σήμερα θα πάρουμε συνέντευξη από την κυρία Βικτωρία Παπαγεωργίου. Γεια σου, Μάια. Έχετε πει ότι ζούσατε στο εξωτερικό για πολλά χρόνια. Μήπως υπάρχουν κάποια στοιχεία από τη γερμανική κουλτούρα που σας έχουν επηρεάσει σαν άνθρωπο? Σχεδόν σε όλα, Ελχάιντα. Εγώ γεννήθηκα στη Γερμανία, από μωρό δηλαδή, πήγα σχολείο, σπούδασα, οι πρώτες μου δουλειές, οι παρέες μου, οι συναναστροφές μου, ήμουν σε ένα τελείως γερμανικό περιβάλλον, πέρα από το οικογενειακό που ήταν φυσικά ελληνικό, αλλά επηρεάστηκα σε όλα τα πράγματα. Δηλαδή έχω πολύ τη γερμανική νοοτροπία, αυτό φαίνεται στη δουλειά μου, φαίνεται στην ευγένειά μου, θεωρώ στον τρόπο που μιλάω, λέω πολύ ευχαριστώ, παρακαλώ, συγγνώμη, κάτι που εδώ στη δικιά μας την κουλτούρα δεν τα ακούμε και τόσο πολύ. Και εσείς σαν μαθητές μου το βλέπετε σίγουρα στις παραξενιές μου στο μάθημα που σας κάνουν συνέχεια παρατηρήσεις για το μικρό. Μη ζωγραφείς στο θρανείο, μη ζωγραφείς στο βιβλίο, λίγο το βλέπεις κι εσύ, Μάλλον εσύ θα μπορούσες να απαντήσεις καλύτερα αυτή την ερώτηση, σε τι με έχει επηρεάσει. Τέλος πάντων, νομίζω σε πολλά. Κάτι κατάλαβα κι εγώ στη εντάξει από τον τρόπο δηλαδή που συμπεριφέρεστε και στους μαθητές με ευγένεια αλλά και με αυστηρό τρόπο. Και μια άλλη ερώτηση. Άμα ένας μαθητής σας ερχόταν και σας έλεγε ότι για ποιο λόγο να μάθει δεύτερη γλώσσα αφού υπάρχουν τα κινητά με τους μεταφραστές, εσείς τι θα απαντούσατε? Ρε Χάιντα μου, αν ήταν ό,τι υπάρχει στο διαδίκτυο να μην τα μαθαίναμε, δεν θα μαθαίναμε και τίποτα. Ούτε γεωγραφία, ούτε μαθηματικά που έχουμε. Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα στο μάθημα της ξένης γλώσσας, από ό,τι θα κατάλαβες κι εσύ. Όταν κάνουμε μάθημα, μιλάμε και για πράγματα πέρα από τη γλώσσα. Έτσι δεν είναι? Θα μιλήσουμε για τον τρόπο ζωής εκεί πέρα, θα δούμε βιντεάκια, θα σας πω ιστορίες, ειδικά εγώ που έχω ζήσει εκεί και το πήγα και σχολείο εκεί και συγκρίνουμε λίγο τις καταστάσεις. Οπότε το μάθημα της ξένης γλώσσας δεν είναι στεγνά γραμματική και ασκήσεις και λέξεις. Είναι μία επίδραση που έχουμε. Και πέρα από αυτό, όσο πιο πολλά πράγματα ξέρουμε, μας ανοίγει και πόρτες. Δηλαδή, αν εγώ σας μιλήσω για τον τρόπο ζωής στη Γερμανία, αν εσείς μάθετε κάποια πράγματα, σας ανοίγουν πόρτες. Η γνώση ξένων γλωσσών ανοίγει πόρτες. Το καταλαβαίνεις αυτό, επαγγελματικά, προσωπικά, αυτά. Οπότε συνεχίζουμε να μαθαίνουμε ξένες γλώσσες. Και μια άλλη ερώτηση. Άμα οι μαθητές θυμόντουσαν μόνο ένα πράγμα από όλα αυτά τα μαθήματα που έχετε κάνει εσείς, ποιο θα θέλατε αυτό το πράγμα να είναι? Δύσκολη ερώτηση. Και αφού μου λες και μόνο ένα πράγμα. Βασικά θα ήθελα να νιώθουν πιο πολύ, να αισθάνονται όμορφα. Δηλαδή να με δουν αύριο μεθαύριο έξω και να νιώθουν καλά που με βλέπουν. Και θα ήθελα καταρχάς να αισθάνονται καλά και όμορφα που θα με βλέπουν, όπως και εγώ θα ήθελα να νιώθω καλά και να χαίρομαι που τα βλέπω. Θα ήθελα να θυμούνται ότι κάποτε θεωρούσαν ότι τα γερμανικά είναι δύσκολα και ερχόντουσαν τρομαγμένα και στο μάθημα και πολλές φορές και διάφορα και αυτά, και να θυμούνται ότι τελικά δεν είναι τόσο δύσκολα. Θα ήθελα οι μαθητές μου να θυμούνται αυτό. Ότι νόμιζα ότι τα γερμανικά ήταν δύσκολα, αλλά ήταν η κυρία Βικτόρια που μου έδειξε ότι δεν ήταν τόσο δύσκολα. Αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ ωραία και είμαι σίγουρη ότι πιο πολλοί μαθητές που έχετε διδάσκει, αυτό σίγουρα θα το θυμούνται. Χαίρομαι. Ευχαριστώ πολύ για την ώρα σας για αυτή τη συνέντευξη. Να είσαι καλά, Ελχάιντα μου, χαρά μου.
Στέλνω. Τι σου έρχεται στο μυαλό όταν έχεις έκθεση? Πανικός. Και να γράψει 150 λέξεις. Έχω όρεξη να κάνω ένα καψόνι στον κύριο Τζανακάκη. Ναι, να του ζητήσουμε να μας δώσει συνέντευξη σε 150 λέξεις. Κύριε Τζανακάκη, διδάσκεται στο Δημόσιο Κοξαρές 3 χρόνια. Αλήθεια είναι αυτό. Γιατί επιλέξετε να γίνετε φιλόλογος, δηλαδή Καθηγητής, φιλόλογος, ναι. Και επιλέξετε να γίνετε πολιτικός. Ναι, το επάγγελμα αυτό, βασικά λειτουργήμα είναι, το επέλεξα από το σχολείο, από το Λύκειο βασικά. Το γυμνάσιο δεν είχα κάτι τέτοιο στο νου μου. Από το Λύκειο όμως μ' άρεσε να διδάσκω σε παιδιά και να διδάσκω αυτό το αντικείμενο που διδάσκω σε εσάς, στα παιδιά, στα φιλολογικά μαθήματα, αρχαία, ιστορία, γλώσσα και πάει λέγοντας. Δηλαδή είναι πολλά χρόνια πίσω και δεν το έχω μετανιώσει που το κάνω αυτό το επάγγελμα. Αν δεν γινόσασταν φιλόλογος, τι άλλο επάγγελμα θα κάνετε? Είναι διάφορα, αλλά κυρίως θα έλεγα ότι εμένα με τραβούσε πάντα. Καλά, η ιστορία και η αρχαιολογία μου άρεσε πάρα πολύ και μου αρέσει. Οπότε βλέπω εγώ τον εαυτό μου, αν δεν ήμουν εκπαιδευτικός, να ήμουν ή αρχαιολόγος ή ιστορικός, μιας και πηγαίνω και σε τέτοια μέρη. Μ' αρέσει δηλαδή έξω να πηγαίνω και να εξερευνώ και να βρίσκω αρχαιολογικούς χώρους και να κάθομαι να μελετάω τα μνημεία κτλ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό και μάλλον προς εκεί θα έκεινα. Πολύ ωραία, κατάλαβα. Ποια είναι τα προτερήματα του επαγγέλματός σας? Λοιπόν, τα προτερήματα που λες, Γιάννη, θα έλεγα ότι είναι πρώτον ότι έρθεις σε επαφή με παιδιά. Έτσι, δηλαδή με ανθρώπους, και αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό από όλα τα προτερήματα. Έτσι, δηλαδή να μιλάς με παιδιά κάθε μέρα, δεν ξέρεις και τι θα γίνει κάθε μέρα. Δηλαδή, στο σχολείο γίνονται διάφορα πράγματα. Συμβαίνουν διάφορα πράγματα και πρέπει να είσαι εκεί και να τα αντιμετωπίζεις. Και νομίζω ότι αυτό είναι ταυτόχρονα και προτέρημα και θα έλεγα ότι είναι και δεξιότητα. Δηλαδή θα πρέπει να χειρίζεσαι τέτοιες καταστάσεις με παιδιά. Δεν είναι μόνο μάθημα, δεν είναι μόνο να κάνεις αρχαία, να κάνεις ιστορία, να κάνεις γλώσσα. Είναι και πώς θα χειρίζεις όλα αυτά τα θέματα. Και μάλιστα μπορεί καμιά φορά να κληθείς να το κάνεις την ίδια στιγμή που, ας πούμε, εσύ βγαίνεις να πας στο μάθημα, να πρέπει να αντιμετωπίσεις μια άλλη κατάσταση, κρίση, θα το πω έτσι. Το βλέπετε εσείς κάθε μέρα στο σχολείο πώς είναι τα πράγματα και πρέπει να είσαι εκεί. Άρα πρέπει να αγαπάς τη δουλειά σου, να αγαπάς τα παιδιά, το αντικείμενό σου. Εγώ που είμαι φιλόλογος, αγαπάω αυτό που κάνω και μου αρέσει από παιδεία, ας πούμε, από το Λύκειο, ξέρω εγώ. Και γι' αυτό επέλεξα να κάνω αυτή τη δουλειά, γιατί ήξερα ότι έτσι ακριβώς θα την κάνω και αυτό μου αρέσει. Μ' αρέσει δηλαδή να περνάω και γνώσεις σε παιδιά, μ' αρέσει όμως να λέω σε παιδιά πώς πρέπει να συμπεριφέρονται σωστά και μακάρι να μπορεί να είμαι και πρότυπο στα παιδιά αυτά. Μακάρι. Αυτό τώρα είναι, αυτό μένει να το αξιολογήσουν τα ίδια τα παιδιά. Ευχαριστούμε, κύριε Τζανακάκη. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τζουγανάκη, και εύχομαι καλή πρόοδο, εύχομαι να είσαι πάντα έτσι ορεξάτος και να είσαι πάντα καλό παιδί και να πετυχαίνεις τα όνειρά σου, τα οποία νομίζω ότι πρέπει να τα διεκδικείς κάθε στιγμή. Ορίστε το δώσκιο χυμό σου, Ευχαριστώ Αλέσια. πολύ, πώς έκαναν. 2,70. Έτσι λες από εικοσάρικο. Κάτσε τώρα, πόσο είναι αυτό? Έχεις διδακτικά μαθήματα στον κύριο Μουσουράκη. Κύριε, έχουμε ένα πρόβλημα. Τι συμβαίνει με παιδιά? Μπερδευτήκαμε τα ρέστα. Είδατε, κυρία Δασκαλάκη, πόσο σημαντικά είναι τα μαθηματικά? Πράγματι, κύριε Μουσουράκη. Πώς επηρεάζει την απόδοση στην εργασία σας το γεγονός ότι κάνετε μια ώρα να φτάσετε στο σχολείο?
Εντάξει, δεν την επηρεάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Νομίζω ότι ίσα ίσα με βοηθάει κιόλας γενικά το πρωί που είναι ελεύθερο στον δρόμο. Έχω και μια περίπου 40 λεπτά διαδρομή, έτσι λίγο να ξεφύγω και να ξεκουραστώ. Οπότε έχουμε πολύ χαρά εδώ στο σχολείο να κάνω μάθημα. Εντάξει, ένα πρόβλημα είναι μετά που τελειώνω το σχολείο, περίπου το μεσημέρι, πρέπει να οδηγήσω άλλη μια ώρα πίσω προς το σπίτι μου και εκεί έχει γενικά λίγο κίνηση και είμαι και προφανώς κουρασμένος από όλες τις ώρες των μαθημάτων που έχω. Αλλά όχι, δεν παίζει νομίζω κανένα ρόλο στην απόδοση μου το ότι έχω ένα σημαντικό κομμάτι δρόμου για να έρθω εδώ πέρα. Αλήθεια πιστεύετε ότι τα μαθηματικά μπορούν να βοηθήσουν ένα μαθητή να σκέφτεται διαφορετικά? Ναι, κατά την άποψή μου τα μαθηματικά και όλα τα θετικά μαθήματα βοηθούν πάρα πολύ και τους μαθητές και τους ανθρώπους μετέπειτα στη ζωή τους να σκέφτονται και να μπορούν να κρίνουν τα πράγματα και να παίρνουν και να λαμβάνουν σωστές αποφάσεις. Ποια είναι η πιο παράξενη δικαιολογία που σας έχει πει μαθητής που δεν έχει κάνει την άσκηση? Γενικά όσα χρόνια δουλεύω δεν έχω ακούσει κάποια πολύ παράξενη δικαιολογία που να μου κάνει κάποια πολύ μεγάλη εντύπωση. Αλλά αυτό που έχω να παρατηρήσω είναι ότι όλο και πιο πολλά παιδιά δεν φέρνουν τις ασκήσεις τους και λένε πραγματικά την αλήθεια ότι ξέρετε κάτι δεν την έκανα γιατί βαρέθηκα ή δεν πρόλαβα ή δεν είχα χρόνο. Κάτι τέτοιο ακούω. Πολύ χρήσιμες απαντήσεις που μας δώσατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Στέλιο, δεν μαθαίνουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Για παράδειγμα, εγώ μαθαίνω καλύτερα στο διάλειμμα. Ξέρω ότι και τα άλλοι μπορεί να μας μιλήσει για όλα αυτά. Ανάτι. Εμείς έχουμε καλή σχέση λοιπόν καθηγητή και μαθητή. Θα σου κάνω εγώ ερωτήσεις τώρα. Γιατί καλά το πάμε. Αλλά σήμερα δεν έπρεπε να μπει διαγωνισμό. Γιατί δεν είχαμε συμφωνήσει αυτό. Πάμε. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση και η μεγαλύτερη χαρά όταν δουλεύετε με ένα μαθητή? Η μεγαλύτερη πρόκληση για μένα είναι το να έχω μια καλή πρώτη επαφή με το μαθητή μου, να μην με πάρει έτσι λίγο με στραβωμάτι, να τα πάμε καλά γιατί η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται, όπως λέει και ο λαός, και στη συνέχεια να μπορέσω να αποκωδικοποιήσω τα ενδιαφέροντά του, τον τρόπο που σε εκείνον λειτουργεί για τη μάθηση. Και στη συνέχεια να καταφέρω να γίνω ευρηματική και να μπορέσω να αξιοποιήσω εργαλεία με βάση το δικό του στυλ. Όσον αφορά το κομμάτι της χαράς που με ρωτήσατε, μου δίνει ιδιαίτερη χαρά όταν βλέπω τους μαθητές μου να λύνονται, να αποκτούν αυτοπεποίθηση και να αισθάνονται ότι μπορούν να είναι πιο αυτόνομοι, να αυτενεργήσουν όσον αφορά τη μαθησιακή διαδικασία και όχι μόνο, αλλά και κατά τη διάρκεια γενικά της σχολικής ζωής, θα πω. Αυτό μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά, καθώς και το κομμάτι της δικής μας προσωπικής αλληλεπίδρασης όταν μπορούμε και ερχόμαστε κοντά, κάνουμε αστεία και είμαστε πραγματικά ο εαυτός μας και δεν παίζουμε κάποιο ρόλο. Δηλαδή εγώ το ρόλο της καθηγήτριας και εσύ που είσαι και μαθητής μου το ρόλο του μαθητή μου. Χτίζεται η εμπιστοσύνη ανάμεσα σε εσάς και σε ένα μαθητή? Πολύ ωραία και αυτή η ερώτηση και πάρα πολύ σημαντικό το θέμα της εμπιστοσύνης για την πορεία των μαθητών. Η εμπιστοσύνη, κατά τη γνώμη μου, χτίζεται με μια προσέγγιση που δεν θα πιέζει το μαθητή, που θα σέβεται κιόλας τα όρια του, προσπαθώντας, χωρίς να είμαστε βιαστικοί εμείς οι καθηγητές, να χτίζουμε βήμα-βήμα αυτή τη σχέση κατά κύριο λόγο με αυθεντικότητα.
Τι σας έχουν μάθει οι μαθητές μέσα από αυτή την εμπειρία? Κατάλαβα. Οι μαθητές μου ουσιαστικά μου έχουν μάθει τη δουλειά μου. Γιατί όσο αναταπτυχιακά, όση θεωρία και να έχει κάποιος καθηγητής, αν δεν την εφαρμόσει στην πράξη μέσα από τους μαθητές του, δεν έχει τίποτα. Όλα είναι η πρακτική εξάσκηση και η εμπειρία έτσι που αποκτά. Οπότε ουσιαστικά οι μαθητές μου είναι τα πάντα. Είναι τα πάντα στο επάγγελμά μου. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ για τις ωραίες ερωτήσεις. Εγώ ευχαριστώ. Στέλιο, τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι ότι τα σχολεία θα κλείσουν σε λίγους μήνες και θα μείνουμε με τις αναμνήσεις. Ναι. Και ο καθένας θα έχει φτιάξει δικές του ξεχωριστές αναμνήσεις. Αλήθεια, Χαράλαμπε, πώς περνάς τη μέρα σου μετά το σχολείο? Όταν τελειώνω το σχολείο, πάω στο σπίτι, τρώω, μετά βοηθάω τον πατέρα μου λίγο στις δουλειές και διαβάζω. Πώς αισθάνεσαι που διανύεις τόσα χιλιόμετρα κάθε μέρα για να έρθεις στο σχολείο? Είναι κουραστικό, βαρετό, δεν έχω άλλη επιλογή, όλα τα άλλα σχολεία είναι μακριά και είναι και πάρα πολύ κουραστικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Τα λέμε μετά. Κυρία, μια φορά η αδερφή μου είχε ανεβεί εκεί πάνω. Και εγώ δεν είμαι πολύ ξύνη. Αλέσια, να σου πω με την άδεια πάω ξάψες. Και δεν τη λες, Στέλιο. Πολύ καιρό είχα στο χωριό να βγω να κάνω βόλτα. Να πω δυο λόγια ανθρώπινα σε χωριενών την πόρτα. Εγώ είμαι 96 χρονών. Εδώ γεννήθηκα, εδώ αναθράφηκα, μ' αρέσει τώρα και πού να πάω. Έζησα και στο Ρέθυμνο, αλλά προτιμότερο το χωριό. Καλησπέρα σας, κυρία Ελευθερία. Θέλουμε να σας πάρουμε μια συνέντευξη. Πώς ήταν η καθημερινότητά σας στο χωριό όταν ήσασταν εσείς παιδί? Τα παιδικά μου χρόνια ήταν πολύ δύσκολα. Ήταν η Γερμανοκατοχή, ήταν ο Αλβανικός πόλεμος και είχαμε δυστυχίες πολλές δυστυχίες, παιδί μου, είχαμε φτώχεια. Μας φιλοξενήσανε στο Πρέβελη, στο μοναστήρι. Είχαν πιάσει οι Γερμανοί τον αδερφό μου και τον είχαν πάρει. Στη Γερμανία δεν ήξεραμε που πηγαίνανε τότε και η μάνα μου δεν ήθελε να φύγει από το σπίτι, γιατί λέει το παιδί μου πήραν οι Γερμανοί, εγώ τι θέλω τη ζωή τώρα. Και είμαστε στο Πρέβελη μέχρι που καταστάφινε το χωριό μας. Εν τω μεταξύ μαζευτήκαμε λίγο πολύ στο χωριό, αλλά πού να μείνουμε που δεν είχαμε σπίτι, δεν είχαμε τίποτα.
Ούτε να φάμε, ούτε να πιούμε, ούτε τίποτα δεν είχαμε, γιατί κάψανε το χωριό και καταστραφήκαν τα σπίτια μας, ούτε λαΐνι για να βάλουμε νερό να πιούμε δεν είχαμε. Ακαλαγκακά σιγά σιγά, από εδώ από εκεί, πήγαινε η μητέρα μου, έκανε κακομοίρα αυτά και πήγαινε και σε δικούς μας ανθρώπους σε χωριά και σαν όχι ότι ζητιάνευε, αλλά πήγαινε στη δικούση. Δώσε μας κάτι να πούμε, δώσ' μου ένα πιάτο, δώσ' μου ένα τζικάλι να μαγειρέψω. Μέχρι αυτό το σημείο είχαμε φτάσει. Σήμερα, δόξα σοι ο Θεός, κάπως καλύτερα είμαστε. Τώρα είναι πάλι μεγάλη κρίση, γιατί είναι ακρίβεια. Σιγά σιγά τα βολεύομαι, δηλαδή τα βολεύομαι, αλλά πολλοί κόσμος πεινάει κιόλας. Πώς ήταν το σχολείο σας παλιά? Το σχολείο μας παλιά ήταν μονοθέσιο. Γιατί ενώ είμαστε πάρα πολλά παιδιά και δεν είχαμε δασκάλους, είχαμε ένα δάσκαλο μόνο, είχαμε μονοθέσιο ήταν το σχολείο μας. Εγώ πήγα μέχρι την 3η τάξη και μετά έγινε η κατοχή και τα σταμάτησα. Ποια είναι η πιο σημαντική συμβουλή που θα δίνετε εσείς στους νέους? Τα γράμματα είναι το καλύτερο πράγμα στον κόσμο. Να γίνετε επιστήμονες. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ανοίξατε το σπίτι σας. Σας ευχαριστώ που με επισκεφτήκατε και ήρθα και με είδατε. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή πρόοδο να έχετε. Αυτό που ζήσαμε μαζί ήταν ένα ταξίδι και τι χαρά που πήραμε σαν να ήταν παιχνίδι. Μα ένα σχολείο στην Κοξαρέ στο Δήμο Άι Βασίλη θα μάθουνε πως γίναμε οι πιο καλοί φίλοι. Δεν είναι η τάξη στο σχολείο, δεν είναι η δυναμία. Είναι παιδιά και δάσκαλοι με τη δική τους αξία. Μέσα στη φύση χαίρονται, μέσα στη φύση ζουνε και τη ζωή τους στο χωριό στην τάξη να πολλούνε. Άμα περάσετε από εδώ, σταθείτε προς την πόρτα, σκεφτείτε πως έγινε και πως αυτό ήταν πρώτα. Άλλοι δασκάλοι θα είναι εδώ, άλλοι μαθητάδες, αλλά τα γέλια θα είναι και άλλοι αυγάδες. Και κάπως εδώ τελειώνουμε, χαρούμενα και ωραία, και ευχαριστούμε όλους σας για την καλή παρέα.